Και να σου πω, όταν λες ότι έρχεσαι αβασάνιστα στο χώρο μου, τι εννοείς? Γιατί εγώ εκτιμώ τις βασανισμένες γυναίκες. Δεν θα με ρωτήσεις τίποτα? Πόσα με? Τι νέα? Δεν θα με ρωτήσεις γιατί είμαι έτσι? Πώς είσαι? Α, ζεσθενόσουνα. Έπαθα μεγάλη φρίκη απόψε στο μαγάζι. Όπου και να γυρνούσα έβλεπα μπροστά μου τη Βίκη. Οπότε λέω άισι χτύρ, τα πετάω όλα και φεύγω. Σωστός. Παραιτήθηκα. Αλάνθαστος. Τι έκανες? Τους τα πέταξα στα μούτρα. Και πώς γύρισες? Με τα πόδια. Κατέβηκες όλη την Κηφισίας και την Πανόρμου, έτσι? Θα σε δούμε δηλαδή στις ειδήσεις. Λαζαρέ, δεν πάει άλλο. Πρέπει να δώσω ένα τέλος σε αυτή την ιστορία. Έχεις δίκιο, αηδία κατάντησε. Πρέπει να ξεκολλήσει το μυαλό μου. Πρέπει να πάψω να τη σκέφτομαι, να αλλάξω παραστάσεις. Θες να πάμε μια εκδρομή? Πού? Στην Αυστραλία. Εντάξει, το ξέρω, είμαι μαλάκας, δεν διορθώνομαι. Όλα διορθώνονται. Όλα. Και θα το δεις. Έπιασα πάτο. Αλλά θα δώσω μία και θα ξανανεύω. Ακού παρατήθηκε. Ωχ, έρχονται μέρες πείνας. Θα κάνουμε το παξιμάδι μας σκατό.